Καλησπέρα λοιπόν. Σήμερα έχουμε την H9 Action Camera, η οποία την παρέλαβα από το Gearbest. Ένα λεπτάκι γιατί κάνει focus. Την οποία παρέλαβα από το Gearbest. Η τιμή της είναι πάρα πολύ χαμηλή. Γενικά είναι πάρα πολύ καλή, αξιόπιστη. Πιστεύω για τα λεφτά της είναι κάτι πολύ value for money και κάτι πολύ καλό που θα μπορούσατε να πάρετε. Για πρώτη κάμερα ας πούμε είναι ότι πρέπει για μένα. Από ό,τι βλέπουμε εδώ λοιπόν είναι 4K, παίζει στα 25 fps, 2K στα 30, 1080 pixel που θέλω να τραβάω εγώ παίζει 60 και 30 fps και 720 pixel παίζει μέχρι 120 fps. Έχει 170 μοίρες γωνία, έχει Wi-Fi, έχει μια μικρή LCD οθονούλα και πάμε λίγο να τη δούμε. Την έχω παραλάβει και την έχω πάρει σε μαύρο. Πάμε λίγο να τη δούμε. Λοιπόν, το πακετάκι είναι αυτό εδώ, με το manual. Έχει εδώ manual. Έχει εδώ από ό,τι βλέπετε καλώδιο. Έχει βάσεις. Έχει διάφορες και πάρα πολλές βάσεις. Έχει και άλλες βάσεις εδώ. Έχει αυτοκόλλητα 3μη και άλλες βάσεις εδώ. Έχει γενικά πολλές βάσεις. Έχει scratch, έχει tie wrap, έχει ένα σχοινάκι από ό,τι βλέπω σηματόσχηνο, έχει πανάκι καθαρισμού. Πάμε να δούμε λίγο την κάμερα βέβαια. Έρχεται με την αδιάβροχη τη θήκη. Πολύ καλά. Πάμε λίγο να την ανοίξουμε. Ένα λεπτάκι. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η καμερούλα μας, όπως βλέπετε. Έχει πρόγραμμα να κατεβάσεις από την ιστοσελίδα εδώ κατευθείαν το πρόγραμμά της. Έχει barcode, ένα λεπτάκι το βρω. Ναι, έχει εδώ το barcode να κατεβάζεις την εφαρμογή της, να μπορείς να τραβάς και να βλέπεις μέσω κινητού. Είναι αυτή εδώ, όπως βλέπουμε εδώ, micro USB και έχει και HDMI, micro SD. Να τη συνδέσουμε λογικά είναι με τις οθόνες για να τα βλέπουμε πιο ξεκάθαρα. Έχει memory την οποία πρέπει να βάλετε εσείς πρόσθετα, την αγοράζετε. Πάμε να την ανοίξουμε λίγο. Κάνει εδώ τον ήχο. Δεν φαίνεται βέβαια και καθαρά. Αυτή εδώ λοιπόν παιδιά, την οποία εγώ την πήρα για να τραβάω 60 fps που θέλω, όχι στα 1080 pixel. Γενικά πιστεύω είναι μια πολύ καλή προσφορά. Εμένα μου βγήκε λίγο επειδή είχα και κάτι πόντους, λίγο γύρω στα 25 ευρώ. Για αυτά που δίνει και για αυτή την κάμερα που είναι και για τόσα ανταλλακτικά που δίνει, για μένα είναι πολύ καλό. Πολύ καλή τιμή και πολύ καλή καμερούλα. Αυτά λοιπόν, γεια σας.